Μια κλοπή που έγινε συγκεκριμένα από τη χώρα μας, συγκεκριμένη κλοπή. Γνωρίζουμε ποτέ και από ποιον έγινε. Δεν είναι κλοπή. Δεν πολιτισμική διαφορά είναι. Ένας μόνος. Μια κλοπή που έγινε συγκεκριμένα από τη χώρα μας, συγκεκριμένη κλοπή. Γνωρίζουμε ποτέ και από ποιον έγινε. Δεν είναι κλοπή. Δεν πολιτισμική διαφορά είναι. Ένας μόνος. Εάν θέλετε να συζητήσουμε, συζητήσουμε. Μια κλοπή που έγινε συγκεκριμένα από τη χώρα μας, συγκεκριμένη κλοπή. Γνωρίζουμε ποτέ και από ποιον έγινε. Δεν είναι κλοπή. Δεν πολιτισμική διαφορά είναι. Ένας μόνος. Εάν θέλετε να συζητήσουμε. Εκτός από τα μάρμαρα του Παρθενώνα, υπάρχουν και μάρμαρα τα οποία πραγματικά έχουν κλαπεί. Να τώρα το παιδί ρε. Αυτό που έχει γίνει με τα μάρμαρα του Παρθενώνα είναι χειρότερο από κλοπή. Είναι πολύ πιο χειρότερο. Είναι από κλοπή για σας. Θεωρείτε ότι είναι κλοπή ή όχι? Ακούστε, σας λέω, είναι χειρότερο από κλοπή. Εδώ μέσα γίνονται Σόδομα και Γόμορα. Μια κλοπή που έγινε συγκεκριμένα από τη χώρα μας, συγκεκριμένη κλοπή. Γνωρίζουμε ποτέ και από ποιον έγινε. Δεν είναι κλοπή. Δεν πολιτισμική διαφορά είναι. Ένας μόνος. Εάν θέλετε να συζητήσουμε. Όταν συζητάμε για τόσο σοβαρά θέματα, θα πρέπει να χρησιμοποιούμε τις κατάλληλες λέξεις. Δεν είναι κλοπή. Παρακαλώ, φωνάξτε 100. Για να γίνει λοιπόν συζήτηση, θα πρέπει αυτοί που μιλάνε να έχουν στο μυαλό τους το ίδιο πλήθος πληροφοριών. Την ίδια πληρότητα δηλαδή σε πληροφορίες. Καταρχήν αναφέρθηκα στη Βρετανική κυβέρνηση και ως την ελληνική κυβέρνηση. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι, διότι εδώ πέρα δεν μπορείτε αυτή τη στιγμή να μας προσβάλλετε 7 ανθρώπους. Πρόσεξε καλά, κακομοίρη μου, αν ξαναβγεί άσχημη κουβέντα από το στόμα σου, αλίμονος, τσόγλανε, θα σου πάρει ο διάλος του πατέρα.